η μπάλα στα αριστερό, Καμάντα. Εξεζητημένο αυτό που επιχειρεί. Ανεβαίνει ο Κνάουφ, μπαίνει στην περιοχή. Ο Κνάουφ λασάρει, απόκρουση εντυπωσιακή. Με τον Ράιτ και τον Αρίμπο. Πλεονέκτημα, εκτέλεση, out. Δεν έδιωξε πιστικά. Ο Κώστιτς, ένα σουτ μακρινό. Ανεβαίνει ο Κώστιτς, μπαίνει στην περιοχή, εκτελεί ο ίδιος, out. Πάρησιτς, ο δεύτερο δοκάρι, ο Λάνστραμ την κεφαλιά. Αυτός προσποιείται και ψάχνει την κοντινή πάσα. Ο Τζακ θα σουτάρει, out. Τούτα. Είναι αρκετά μέτρα, θα σουτάρει από μακριά. Βγάζει την πάσα, ο Καμαρά άφησε, πέρασε η μπάλα για τον Αρίμπο και σουτάρει. Κεφαλιά από τον Μπορέ. Ο Αρίμπο πέρασε. Αρίμπο τετατέτο, πλασέ. Το Γκόλτσον άργησε. Ο Ρότες πάει για τον Καμάντα, ευκαιρία. Το πλασέ ψηλά. Λογικά για Σέντρα από τον Κώστιτς, χαμηλά. Ο Μπορέ. Είναι ο Κώστιτς. Νέα σέντρα από τον Κώστιτς, περνάει η μπάλα. Σέντρα σούτα. Τελευταίο γέμισμα. Παράταση. Μπορέ. Ο Μπάσεϊ το λάθος. Ο Μπορέ μπαίνει στην περιοχή. Έτοιμος να εκτελέσει. Επιστρέφει ο Μπάσεϊ. Ο Ντέιβις άλλαξε. Ο Μπάρισιτς έχει καλό πόδι, σουτάρει. Η επέμβαση. Ο 22χρονος κρατάει. Ψάχνει συμπαίκτη. Το shoot out από τον Χρούστιτς. Για τον Γιάκιτς. Θα σουτάρει ο Γιάκιτς ψηλά. Για τον Ρούφε. Γυρίσει ο Ρούφε. Πέρασε η μπάλα στο δεύτερο δοκάρι. Ταβερνιέ. Περνάει η μπάλα. Ο Τραπ. Για παράταση στον καρδιοχτύπη. Για τη διαδικασία των πέναλτι. Ταβερνιέ στη γωνία. Ο Τραπ στο κέντρο. Ο Λέντς. 1-1. Ο Ντέιβις. Γκολ. Χρούστιτς. Ισοφάριση. 2-2. Ο Άρφιλντ νικά τον Τραπ. Καμάντα και αυτός γκολ. Ράμσεϊ διώχνει ο Τραπ. Κώστης εκτελεί στη γωνία. Άψογο πέναλτι. Ρούφε εκτελεί. Δοκάρι και μέσα. Ράφαελ Μπορέ στα βίντια. Η Άιντραχτ παίρνει το Europa League. η Άιντραχτ κατακτά το Europa League για το 2022.